Τι λέτε φιλαράκια μου? Πούια! Είμαι ο Γιάννης από το κανάλι Καραγιόζης Παπάς και είμαι στη ταράτσα μας παιδιά. Με όλα τα άχρηστα πράγματα. Και λέτε τι θα κάνεις τώρα από Καραγιόζη? Το προηγούμενο βίντεο πήρε 2.878 views. Yeah! Δεν το περίμενα αυτό. Και πάμε για 3.000. Σήμερα δεν ήθελα να σας πω μόνο αυτό, αλλά ότι θα σας δείξω και τις φιγούρες μου επιτέλους. Με αυτές που θα κάνω παραστάσεις. Αυτή είναι η βαλίτσα μου με τις φιγούρες. Μην βλέπετε αυτά τα χάρτινα. Τα πουλάω 50 λεπτά. Όχι για σας, για τους παππούδες μου, για τους φίλους μου και τέτοια. Ωραία. Έχω και μια σκηνή. Νάτι. Είναι λίγο μεγαλούτσικη για μένα. Αλλά αυτή είναι. Αυτή εδώ. Αυτό είναι το μπροστινό μέρος της. Από πίσω είναι έτσι. Έχει το καλώδιο με τον φωτισμό. Πάει μέχρι εκεί. Να το ανάψω λίγο. Να τα φώτα εδώ τα βλέπετε. Φώτα. Να τα ανάψω λίγο. Αν θέλετε. Είναι ο διακόπτης. Να το ο διακόπτης. Ορίστε, όπως βλέπετε. Τα φώτα λάμπουν. Τον διακόπτη. Έχω αυτό. Αυτή τη σκηνή για να παίζω παραστάσεις. Θα μου πείτε, με τι ξεκινάει? Δεν ξεκινάει με 3 καμπανάκια? Δεν έχεις καμπανάκι? Πώς δεν έχω μωρέ, πώς δεν έχω? Εγώ δεν έχω καμπανάκι. Να το. Εδώ είναι το σχέδιο της παράγκας. Μην βλέπετε, είναι από Garden Globe ζωγραφικής. Δεν είναι αυτό. Αυτό είναι το σχέδιο της. Εγώ το ζωγράφισα. Να το. Είναι η παράγκα. Σαράι δεν έχω κάνει ακόμα, αλλά θα κάνω. Ωραία, πρώτη φιγούρα που θέλω να σας δείξω. Οι πιο πολλές είναι χωρίς ξύλαρα. Χωρίς ξύλαράκι με χειρούλι γενικά. Είναι ο μπαμπάς του Καραγιόζη. Κάτσε. Ορίστε. Πω να πάω προς τον γιο μου τον Καραγιόζη. Πω προς τον γιο μου τον Καραγιόζη. Ανοίξτε μου παρακαλώ. Να δείτε πως είναι και από μπροστά. Να πάω στο φίλο μου, τον γιο μου τον Καραγιόζη. Ορίστε, ο μπαμπάς του Καραγιόζη, όπως είναι. Οι πιο πολλοί δεν τον έχουν νομίζω, επειδή είναι λίγο σπάνια. Μετά, επόμενο θα σας δείξω τον Μπαρμπαγιώργο, τον Βλάχο. Απουάσε, ωραία Δημητρουέλα. Αδουάζω με τη σκουέφια τι καλή. Μου ωραία. Ορίστε, πάνω στο πανί. Πανουάλα μου. Να σας δείξω κιόλας πως είναι στο πανί από μπροστά. Μωρέ που άσαι ωραία. Που εσύ με τα νταούλια και τις μουσικές. Και τις πίπιζες και τα νταούλια. Λάλα το μωρέ το παιδί μου. Ουαπα. Ορίστε, Μπαρμπαγιώργος. Και αυτός πάρα πολύ γνωστός, όπως όλοι τους. Μετά στη σειρά έχουμε αυτόν εδώ τον Βελγέκα.
Όχι, ωραία βλάχου. Κάνει σου απέρα, ρε, κετ. Λολγκέκας. Τούρκος. Καλή μου φιγούρα. Μετά από τον τουρκικό στρατό έχουμε τον Πεπόνια. Ωραία, βλάχου. Ωραία, κατ. Κάνεις απέρι. Κατ. Πεπόνιας, λοιπόν. Χωρίς χερούλι. Και αυτός. Μετά πάμε στον Χατζιαβάτη. Να τον βάλω απάνω και να σας τον δείξω. Ακούσατε. Άγγλοι, Γάλλοι, Πορτογάλοι, Ρουμανοί, Αγάδες, Πασχάδες, Δερβισχάδες, Οθωμανοί. Με το ξυλαράκι αυτός. Μετά, κολλητήρι. Βασικά κοπρίτης, για ακρίβεια. Πω, τι θα φάμε ρε. Πω, πεινά. Με μεγάλο. Πω, πατέρα. 1 και 1, 12. Και 5, 15. Έλα μέσα. Πω, πεινάω. Μετά έχουμε τον κολλητήρι από τα παιδιά του Καραγκιόζη. Πως ήθελα να έχω 1 και 2 και 3 και 4 ψωνιά. Μετά, τον πιτσικόκο τον δάνεισα σε έναν φίλο μου και είναι πάνω όπως πάντα στον κλασικό τον Καραγκιόζη. Ρε μανούλα μου, θα φάμε. Περιμένετε να αφήσω λίγο το τάμπλετ μου για να κάνω και πίσω από το πανί το χέρι του. Καραγκιόζη. Εδώ δεν πέφτει και είναι μια χαρά. Όχι πέφτει. Τώρα δεν πέφτει. Ορίστε. Εδώ πρέπει να το κάνω ωραία. Να τον κάνω. Πω, μανούλα μου. Σήμερα, αγαπητοί μου κύριοι, κυρίες και αγαπητά μου παιδιά, καθίσατε με το έργο μας, τα βίντεο του Καραγκιόζη παπά. Γέλια, ζικούβερτα. Θα γελάσει μέχρι και το παρδαλό κατσίκι. Πω, μανούλα μου. Θα φάμε, θα πιούμε, και μυστική θα κοιμηθούμε. Αλεβουάρ. Αυτός είναι λοιπόν ο Καραγκιόζης, ο κλασικός ήρωας. Τον είδατε πιστεύω. Ρε μανούλα μου. Πω, τι θα φάμε. Θα πιούμε και νηστική θα κοιμηθούμε. Μόλις πάει 10 λεπτά το βίντεο θα το κλείσω και θα κάνω δεύτερο part. Μην ανησυχείτε. Μετά έχουμε τον Σιόρ Διονύσιο. Σου λένε Πάτρα Πειραιά. Σου λένε Πάτρα Πειραιά. Ο Καραγκιόζο. Μετά έχουμε τον Αλή Πασά. Δελγέκα. Πήγαινε να δεις ποιος χτυπάει τη θύρα. Πήγαινε να δεις. Πολύ καλή φιγούρα. Την είχα χάσει για λίγο καιρό, αλλά μετά την βρήκα, ήταν κάτω από το κρεβάτι μου. Μετά. Σταύρακας, που εγώ τον λέω Νότα επειδή έχω κι άλλο Σταύρακα πιο όνορα. Αμάν αδελφάκι. Αμάν. Έχω πιο ωραίο Σταύρακα, αυτός και αυτός με το χερούλι του. Μετά έχουμε τη Βεζίροφυλλα. Καλέ πατέρα. Χωρίς χερούλι αυτή. Μετά έχουμε τον Εβραίο.
Σολομό με λένε εμένα. Σολομό με λένε εμένα. Καραγκίζω. Αυτό να το έχω βγάλει το χερούλι, όπως μπορείτε να δείτε. Δεν ξέρω γιατί ήμουν μικρός και τα λέμε στο δεύτερο part.